Θέλεις να σου πω για τη χαρά μου? Έλα να ακούσεις τη σύντομη ιστορία. Ήταν Αύγουστος του 24, πέρσι, κάποιος κύριος με καλεί, άγνωστος, έχει φύγει ο πατέρας του και χρειάζεται τις υπηρεσίες μας. Μου ζητάει πρόσφορα, του δίνω, μπαίνουμε σε αυτή τη διαδικασία, τελικώς χωρίς να έχουμε καμία ιδιαίτερη σχέση. Γνωριστήκαμε τότε, αναλαμβάνουμε μία τελετή 3,5 ώρες μακριά από το Λουτράκι. Σε ένα ορεινό χωριό της Φωκίδας. Ωραία, όλα καλά, τέλεια ως συνήθως, προχωράμε, περνάει ο καιρός. Εδώ μια παρένθεση. Τα τελευταία χρόνια, κάθε Χριστούγεννα και Πάσχα, ετοιμάζω ένα κέρασμα για τους ανθρώπους που έχουν τελευταία βιώσει το πένθος. Και αυτό έχει τη βάση του σε ένα παιδικό βίωμα, όπου η μητέρα μου αράδιαζε πάνω στο σερβάν τότε διάφορα τα πιάτα με τα κεράσματα, είτε ντρέδουρες και βασιλόπιτα τα Χριστούγεννα, είτε αυγά και κουλουράκια το Πάσχα, και μας έλεγε «Α, αυτό είναι για εκείνον. Α, το άλλο θα το πας εκείνον που έχει πένθος. Το πάρα άλλο θα το πας εκεί, σε αυτή τη γιαγιούλα. Αχ, και πόσο θα χαρεί», μας έλεγε. Και όχι στο βίωμα από την πλευρά της μητέρας μου, αλλά από την πλευρά τη δική μου, που πηγαίναμε, αγκαρία ήταν για μας, πηγαίναμε όμως τα πιάτα και βλέπαμε τη χαρά που είχαν αυτοί οι άνθρωποι πηγαίνοντας αυτά τα κεράσματα. Και είμαι σίγουρη ότι είχαν την οικονομική δυνατότητα να πάρουν 1 κιλό κουλούρια ή μισό κιλό ντρέδουρες. Όμως η κίνηση είναι που μετράει. Νομίζω ότι μέσα από την προσφορά μεταφέρεται και η αγάπη. Κλείνω την παρένθεση λοιπόν. Όπως και με τους υπόλοιπους ανθρώπους, παίρνω και τον άνθρωπο εκείνον από την τελετή στη Φωκίδα. Μέσα στις γιορτές λέω «Συγγνώμη, μήπως τυχαίνει να είσαστε στο Λουτράκι, γιατί είχαν εξοχικό εδώ?» Μου λέει «Όχι». Παραξενεύτηκε ο άνθρωπος. Λέω, του εξηγώ ότι έχω ένα κέρασμα για σας. Δεν ξέρω αν το πίστεψε, ίσως και όχι. Μου λέει «Δεν πειράζει, είναι σαν να μου το δώσατε». Λέω «Μα όχι, θα ήθελα να βρεθεί ένας τρόπος να σας το δώσω». Τελικά δεν βρέθηκε ο τρόπος, το έδωσα κάπου αλλού. Αυτό όμως φαίνεται πως έγραψε ιδιαίτερα μέσα του. Και φέτος, τον Αύγουστο του 25, λαμβάνω ένα τηλεφώνημα από τον κύριο εκείνον και μου λέει «Θέλω να πραγματοποιήσω το μνημόσυνο του πατέρα μου σε εκείνο το ορεινό χωριό, αλλά να πάρω τα πράγματα από εσάς». Και σκέφτομαι ότι δεν έχει δοκιμάσει τα κόλληβά μας, που πολλοί εντυπωσιάζονται, να μην πω όλοι, με τριόφρον, και λέω ναι. Σκέφτομαι ότι είναι μια ιδιαίτερη πρόκληση πώς ένα ευαίσθητο προϊόν και σε ποιότητα αλλά και σε στήσιμο πώς θα φτάσει στο χωριό εκείνο Αύγουστο μήνα. Και φυσικά εμένα μου αρέσουν οι προκλήσεις και το μότο μου είναι ότι πάντα υπάρχει μια λύση και εγώ θα την βρω. Οπότε μπαίνουμε στη διαδικασία, μιλάμε, συζητάμε, συνεργαζόμαστε και καταφέρνουμε να φτιάξουμε, να οργανώσουμε τα πράγματα και να πάνε τέλεια. Και σαν έφυγαν είχα ένα σφίξιμο πώς θα φτάσουν. Η ποιότητα δεν πίστευα θα πάθει κάτι το στάρι, έτσι πως το είχαμε οργανώσει. Με προβλημάτιζε όμως η κατάσταση, πώς θα φτάσει εκεί. Και φυσικά ο άνθρωπος έφτασε στο χωριό, όλα καλά. Μου στείλε φωτογραφία ότι όλα ήταν τακτοποιημένα. Είχε πάρει και πολλά πράγματα, είχε πάρει και λουλούδια και ήταν ευαίσθητα στη ζέστη και αυτά. Και όπως μου εξήγησε ο άνθρωπος, ήταν τόσο έντονη η επιθυμία να συνεργαστεί μαζί μου,
που άλλαξε και το δρομολόγιο του. Εγώ νομίζω ότι από εδώ εξυπηρετούσε καλύτερα να πάει στο χωριό, όμως μου είπε ότι αφού μένει στην Αθήνα, τον εξυπηρετεί καλύτερα η Λαμία. Αλλά μου λέει, εγώ ήθελα να συνεργαστώ μαζί σου. Νομίζω ότι αυτή η κουβέντα είναι ό,τι ωραιότερο έχω λάβει ως ανταμοιβή σε όλα αυτά τα χρόνια. Και μη σκεφτείς ότι υποτιμώ τα χρήματα. Όχι, είναι σημαντικά και αυτά. Όμως, όταν δίνεις ένα κομμάτι από την ψυχή σου και ο άλλος το αντιλαμβάνεται και το ασπάζεται, νομίζω ότι αυτή η αναγνώριση είναι η καλύτερη ανταμοιβή. Αυτή λοιπόν ήταν η χαρά μου, μέσα από ένα απλό, συνηθισμένο γεγονός για μένα, εκείνο το τηλεφώνημα στις γιορτές των Χριστουγέννων ήταν η αφορμή να δώσει στην ψυχή του ανθρώπου το μήνυμα ότι κάτι διαφορετικό γίνεται εδώ. Και το πιστεύω γιατί μας το λένε πάρα πολλοί άνθρωποι. Αυτό που λαμβάνουν είναι κάτι παραπάνω από αυτό που περιμένουν. Και αυτό είναι ευτυχές. Αλήθεια, εσύ έχεις λάβει κάτι μεγαλύτερης αξίας από τα χρήματα που λαμβάνεις για αυτό που προσφέρεις? Και αν ναι, πώς νιώθεις, πώς σου φαίνεται όλο αυτό? Ηχεί στα αυτιά μου η κουβέντα του αείμνηστου Αντώνη Καλογύρου που πολύ πρόσφατα έφυγε, που λέει ότι δώσ' τα όλα για να τα πάρεις όλα. Και πραγματικά εγώ το βιώνω.